Presented by Caponet είναι Μέλισσες το κύμα, Stan και Ζηλιάδα που έχει, Κωνσταντίνος Αργυρός, Όσο μάθω, Νατάσα Θεοδωρίδου, αν είχα μείνει, Γιώργος Μαζονάκης, δεν γουστάρω, Νίκος Οικονομόπουλος, είναι κάτι λαϊκά, Πάολα Θυμός, Γιώργος Παπαδόπουλος, δεν το αντέχω, Αντώνης Ρέμος, όλος δικό σου, Ελένη Φουρέιρα, featuring Mike, τι κοιτάς. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας, καλώς σας βρήκαμε. Δημήτρη μου, εμπειρία έχεις πάρα πολύ, πάρ' το πάνω σου. Γιώργο μου, σε ευχαριστώ. Έλενα μου. Καλησπέρα. Καλησπέρα, ευχαριστώ για την φιλοξενία. Super Music Awards 2017. Είστε εδώ! Άρα το πήρατε εσείς πάνω σας. Λοιπόν, γιατί είμαστε εδώ. Single της χρονιάς by CableNet και θέλω να σε ρωτήσω, εσένα, Έλληνα, καταρχάς παρατήρησα ότι πήρε την πλευρά του καλού προφίλ, την αριστερή. Της λέω πια θες, παραδέξω ότι αυτή είναι η πλευρά σου. Αλήθεια. Αλήθεια. Άρα ξέρει και η Έλενα 5 πράγματα. Να τα λέμε κι αυτά. Λοιπόν, πες μου, εσύ αν ψήφισες και όταν ψήφισες, για να δω αν έχεις πέσει μέσα. Αν και εσύ θα το ανακοινώσεις. Μπορώ να σου το πω στα αυτή. Πες το με αυτή είναι. Θα το πω στον κόσμο της κι αλλιώς έχω συνηθίσει. Ό,τι μου λένε τα λέω. Εντάξει. Και εγώ αυτό το ψήφισα. Λοιπόν, δεν θέλω να σας κρατάμε σε αγωνία. Άλλωστε νομίζω ότι ξέρετε ποιος είναι ο νικητής. Το νιώθετε. Είναι δικός σας άνθρωπος. Είναι... Single της χρονιάς, presented by CableNet. Δεν το αντέχω. Γιώργος Παπαδόπουλος. Συγχαρητήρια Γιώργο μου. Θέλω να πω ότι ο Γιώργος είναι η ζωντανή απόδειξη, το ξέρετε καλύτερα από μένα, αλλά επειδή έχω δει διάφορα και όλο αυτό το πολύ ωραίο, την πολύ ωραία διοργάνωση, το ότι όλοι είμαστε εδώ, και οι τραγουδιστές και οι παρουσιαστές και οι απονεμητές, όλοι επειδή εσείς μας ανεβάσατε εδώ. Ένα μεγάλο ευχαριστώ και ζωντανή απόδειξη είναι ο Γιώργος Παπαδόπουλος. Ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ θέλω να πω ξανά στο Super FM και για αυτά τα μαγικά βραβεία που διοργάνωσε για μια φορά ακόμα φέτος. Θέλω να συνεχίσει αυτός ο θεσμός, γιατί είναι θεσμός πλέον, να συνεχίσει για πολλά χρόνια ακόμα αυτή η γιορτή της μουσικής. Και αυτό το βραβείο το αφιερώνω στην Criminal Music, το label που έχω φτιάξει παρά με τον φίλο μου τον Γιώργο Ταμενσενάκο, που μοιραζόμαστε το ίδιο όραμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ μέσα από την καρδιά μου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Συγχαρητήρια στον Γιώργο, Έλενα, Δημήτρη. Σας ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε.